3 μήνες σιωπής, αλλά τώρα ήρθε η στιγμή. Και η επιστροφή μόλις ξεκίνησε. Dark Willy, Dinos, Billy, Dickshot, Foxtrot και εγώ. Επιστρέψαμε για να χτίσουμε, να επιβιώσουμε. Let's name το Daisy. Καλώς ήρθατε πίσω. Άρα όταν έχεις ομάδα στο Daisy έτσι είναι ρε. Για κάτσε. Ναι, εδώ είναι. Εδώ είναι. Ευρωπαίων. Πάρουμε μόνο να μαζέψουμε όπλα. Ανοίξτε αυτό μου, μα είναι, ξέρω εγώ. Θα κάνει θόρυβο. Εντάξει, ανοίξτε. Πάω να καλύψω εγώ από πάνω, μην είναι κανένας. Ανοίξει. Ο άλλος βρήκε τέντο τρελός, δρε. Ωραίος. Μπορείς τώρα. Λες και γίνεται κανένα purge. Γάμισε. Παίρνω αυτό στα χέρια, τα άλλα είναι ο Box χώρος. of nails είχε. Nice. Μας λείπει τώρα ή σφυράκι, ένα τσεκουράκι και ένα τσεκούρι. Τσεκούρι πήρα, έβαλε πάνω μου. Ωραία. Ένα τσεκουράκι τότε και ένα ή σφυράκι για να χτίσουμε. Λες ανοιχτές πόρτες έχει εδώ κάτω. Άλλη τέντα. Medium. Εδώ είχε ένα ζόμπι κλεισμένο μέσα, οπότε έχετε το νου σας. Εγώ πάω να γεμίσω λίγο νερό, γιατί ψοφάω. Πάρε βάλει νεράκι. Το λέξω. Και ένα ακόμα heavy start που θέλω εδώ. Έχει εδώ ένα φτιάρι. Μπορεί να έρθει κάποιος. Κάτσε με. Έρχομαι εγώ. Έχω και άλλη τέντα γι' αυτό. Και δεν το χρειάζομαι να σηκώσουμε. Base. Ζόμπι με NBC. Θα το σκοτώσω μπας και δώσει NBC. NPC βρήκα και εγώ εδώ. NPC jacket. Σκάτα, τίποτα. Βυσότοπο πολυκατοικίες είχαμε στο τέτοιο ρε. Το base το είχαμε στο Βυσότοπο, στο Saviors.
share που είναι. Γίνα από εδώ. Στο έχω δει από εδώ. Τώρα plank θέλουμε και να αρχίσουμε να κόβουμε. Άτσο τέτοια έχουμε για planks, έτσι, για να κάνουμε. Θα του κάψει το εργαλείο. Μη βάζει. Άμα δεν πάει στο κόκκινο δεν καίγεται. Μα δεν βαρέσει κόκκινο. Βενζίνη έχουμε. Ναι. Βασικά δεν έχουμε. Τότε εδώ. Και τζέρικαν όμως δεν έχουμε, για. Και βρίσκουμε τώρα λίγο. Και ένα μάξι μπροστά. Και ένα μάξι μπροστά. Τι το έκοψε. Και ένα μαξάκι μπροστά. Άλλο μάξι, μάλλον. Πάρτε μπουζί. Ω. εννοείται. Αφού είναι μετά από wipe, όσο πρέπει τι περίμενε. Θα να πάμε. Λοιπόν, το παίρνω το αμάξι μόνο και μόνο για loot. Αυτό θα σου λέω τώρα. Απλά να πάει κάποιος με το άλλο να λουτάρουμε. Ω, δεν έχει νερό όμως, Στη μαλακία. Δεν έχει. Δεν πειράζει, άμα. Κάνα τζέρικαν. Ωπ, μια κόνσερ. Δεν έχει τσέρικα τίποτα. Κάτσε. Πίσω στο νερό άμα είναι και θα βάλω βενζίνη. Έβαλα εγώ λίγο νερό. Θέλει κι άλλο ρε. Έχει ποτάμι ακριβώς από κάτω. Ακόμα Για στο- μόνο με ακόμα βενζίνη στο θέλω κόκκινο στο πάτο του πλάντα. είναι. Ακόμα στο κόκκινο είναι. Περίμενε. Κάτσε. Λίγο περίμενα. Α. Το έχουμε το. Α, έχει εδώ... Α, έχει εδώ ποτάμι ρε μαλάκα. Πόσο είναι τώρα? Θέλει άλλα 2 γεμίσματα. Okay. Αν θεωρείς ότι είναι πολύ μεγάλο και θα μας πάρει καιρό να το χτίσουμε, να βάλουμε κι άλλο να προτείνουμε. Η πιο εύκολη επιλογή είναι το bar. Πάει πιο εύκολη, πιστεύω, να χτίσεις bar. Τα raid εδώ αλλάζουν ή όπως το vanilla, δεν έχω δει τα rules. Τι λες? Τα raid εδώ αλλάζουν ή είναι όπως το vanilla. Μην C4 χειρομοποιητές έτσι. μόνο. Α, Μαζέψαμε όμως charcoal powder και τέτοια που χρειάζεται. κάτσε, περίμενε, μην κάθεσαι πολύ πίσω μου. Φάμε κάθεσαι και... Δεν ξέρω αν έχεις παίξει ποτέ, αν έχεις παίξει άρμα. Το μάξι το αφήνουμε εκεί πέρα. Να, χωράει 2 μαξάκια εκεί πέρα. Το άλλο το κρύβουμε για ώρα ανάγκης. Park Club το πήρα. Plug. Κατοστάρα τσάντα. Εδώ είχε ένα άγκρο παπά. Αλλά δεν τον έκανα εγώ άγκρο. Αδερφέ! Λίγο Πώς φρένο είχε? πάτα! Μαλάκα, χέστηκα Λίγο πάνω δεν μου. το κάνουμε πουθενά! Μπράβο, μπράβο! Yellow card. Φρένο, έτσι! Nice. Ωραίος! Ατζάκια εδώ πέρα. Πού? Ωραία, σκέι. Δεν το είπα, θα έχει τι 100 τσάντα τσάντα ρε ήταν, μαλάκα. Α. Αν θέλετε την πάρετε πείτε μου, εγώ δεν έχω θέμα. Όχι, άρχισε. Γιατί μπορώ να βάλω 2 vest. 2. What?
Α, το ένα vest είναι chest rig, δεν είναι ακριβώς vest. Είναι μόνο για γεμιστήρες και καλά. Θα έχει τι θα έχει, είχε κάτι. Τι κάνουμε, πάμε κάνα TC τώρα που έχουμε 3 αμάξια. Και πάμε λίγο να αφήσουμε λίγο τα πράγματα λίγο να λασκάρουμε. Να αρχίσουμε να χτίζουμε τίποτα. Η φάση ξέρεις ποια είναι, ότι θέλουμε και τέτοιο. Ότι κάποιος πρέπει να ψήσει. Ναι. Έχω το ακραίο το πάνω. Πάω να κάνω καμιά βόλτα μπάσκετ, βρω κάνα τέτοιο. Κάνα βρελάκι, τίποτα. Το άλλο το δεύτερο το αμάξι πρέπει να πάμε να πάρουμε. Μα είναι δύο να πάμε για τα αμάξια. Κάποιος να μου αφήσει όλα τα κρέατα, αν εγώ θα κανονίσω το ψήσιμο, εντάξει. Ωραία, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, Πίσω. έλα εδώ. Πάρε και εδώ κάνει μπριζολίτσα για τώρα να φας. Θα μείνετε στο base μέσα. Εγώ θα Πρέπει να τελειώσω. αναγκαστικά θα πάω σε κάποιο σπίτι να ψήσω. Ωραία, να ψήσω. περίμενε. Μου το κλείνει. Μάρκ, άμα δεν βάλω πράγματα σε μια σειρά θα πάω να κοιμηθώ το βράδυ. Είσαι ψυχαναγκαστικός και εγώ έτσι είμαι μαλάκα. Γι' αυτό που φεύγω να χτίζω βάσεις πλέον. Α, έχουμε και Claymore, μπράβο. Ρε, μπράβο. Claymore, Τι είπε ο άνθρωπος. Claymore θα... Μάγκες εδώ Πάσχα θα γίνει, να ξέρετε. Σήμερα είχα γκριλ. Ακόμα προσπαθώ να χορέψω. Μαζέψτε κοκακόλες γιατί μετά από τόσο κρέας. Ναι. Έρχομαι με γεμάτο σακίδιο μπριζόλες για την πάρτι σε εδώ. Θα ψάχνει την παλιά του τσάντα εδώ πέρα. Εγώ τον έχω πείσει. Είναι η παλιά μου. Να έχει όλα τα πράγματα σου. Πήρκολα μαζί, ρε. Έρχομαι. Κάτσε πάνω, σου αφήσω λίγο φαγητό, ρε. Βασικά, έλα πετάξε με σήμερα τη βάση να πάω, σου αφήσουμε λίγο φαγητό τα παιδιά. Βασικά από φαγητό είστε κομπλέ γενικά. Εγώ έχω Ας πήρκολα. πρωινά. Και έχουμε εδώ σάρβα. Κουκοτά. Φέρτε κάποιος στον αμάξι, εδώ που είμαι. Έρχομαι εγώ. Μα είναι. Και τίποτα. Να είναι άδειο το αμάξι, ακίνητο. Εγώ το έχω βγει, αλλά θα πάω για crates τώρα.
φαγητό. Πόσο έχεις? Πολύ. Ένα backpack 100 γεμάτο. Τι λες, Το αφήνω εδώ. Πέτα λίγο. Έχω κι άλλα πάνω μετά. Πάτε και θα φέρω κι άλλα. Πάμε να έχουμε εδώ σαν προστασία και δίπλα. Πάμε να φέρουμε planks. Ρε, πάμε. Θα ξαναπάμε μετά από λίγο. Δεν νομίζω να φτάσουν. Και θέλουμε κανένα δέντρακι να κόψουμε logs. Αλλάξει, θα κάνουμε δυνατό base drum. What the fuck? Πάμε να το κάνεις push. Το πώλησα έτσι ώστε να μην Αλλά μπορώ να καλό, το κάνω βρήκαμε push. φορτηγό, ρε. Ωραία, γάμω τα μάξι. Πού είστε όμως? Τι κάνουμε τώρα? Κοιτάμε φορτηγό για μάξι. Ναι, και το άλλο το μάξι στη διάολο. Έκανα μαλακία, περίμενα, Παίρνει! Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θέλετε spark plug τώρα? Spark plug. Όχι, glow plug θέλουμε ή νερό γι' αυτό. Νομίζω, Glow. όχι Καλό. glow plug. Glow plug θέλει μόνο το Humvee. Spark plug θέλει. Απλά θέλει μεγάλη μπαταρία αυτό. Έχει μπαταρία μεγάλη. Ναι. Ω, μαλακές. Με αυτή τη λογική τότε στο TZ θα έχει Humvee. Μα είναι έτσι. Με αυτή τη λογική. Όχι, δεν θέλει. Όχι, δεν θέλει τίποτα. Ούτε νερό θέλει ούτε τίποτα. Όπως λίγο το που να κλείσει την πόρτα. Άρα δεν κρατάμε άλλο μάτι. Αυτό και το άντε. Εκτός αν from Canadian. Το να με Humvee. Είχαμε Δεν video. χωρέσουμε το φορτηγό, ρε. Χωράει. Χωράνε οι δύο αυτοκίνητα εκεί μέσα. Μπορεί να το φέρετε. Ή θέλετε ακόμα spark plug? Φεύγουμε, τι κάνουμε. Τώρα να κόψουμε το planks. Φεύγουμε. Και έχω πάρει ένα μαλακία πήρα μόνο μαζί μου. Μαλάκα, χωράει 50 logs, 100 planks, 40 signet. Α, με το φορτηγό θα πάμε για logs. Πάει και μου ξυλοκόπη. Μας θέλει σήμερα, παιδιά. Ποιος είναι ο Γουρλής? Εγώ σίγουρα. Μαλάκα και charcoal powder βρήκα εδώ. Άρα το άλλο το παρατάω, εδώ. Άστο κάπου έτσι. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Με τσεκούρι στο χέρι, λάσπη στα παπούτσια και σιγά σιγά αρχίζαμε να κόβουμε ξύλα. Γιατί χωρίς βάση δεν υπάρχει ζωή στον DayZ. Η παρέα μεγάλωνε. Ο καθένας έκανε αυτό που έπρεπε. Δεν υπήρχε χρόνος για λόγια. Χτίζαμε κάτι που θα μας κρατήσει όρθιους και είπαμε όποιος αντέξει. Όταν τελειώσαμε, ξεκινήσαμε. Οι πρώτοι μας στόχοι ήταν στρατιωτικές βάσεις TC, VMC και Airfield. Και τότε πιάσαμε ένα άγνωστο σήμα. Ένα μήνυμα που δεν άνοιγε σε κανέναν. Keycards, σκορπισμένα σε όλο το χάρτη. Και κάθε μία κάρτα ξεκλείδινε ένα ειδικό crate. Από ό,τι ακούσαμε, μπορεί να έχει όπλα μέσα. Ξέρω βαρέσει την ερμός μετά.
Τι λες? Και ξέρω θα βαρέσει τον Ιαρμός και θα μας το ζόμπις. Θα βαρέσει. Ωραία, έλα μία να λουτάρουμε έτσι στα γρήγορα. Ίσα ίσα απλά... Να δούμε τι έχει. Ένα έκανα άγκρο. Yes. Πολλά grenades πάντως. Παίζει να το Δεν μπορούμε να μεσημέρι τα να έχουμε βρει χρησιμοποιήσουμε κιόλας. 10-15. Τώρα έχω βρει 3. Οπ, ωραίο πλάκι. Το κακό αυτό είναι ότι 308 win spheres βρήκα. Ένα cash. Δεν το παίρνω καν το cash. Nice. Εγώ απεργολήσω να ξέρεις να μαζέψω όλα εδώ. Πίσω. Το έχω. Πήγε. Ξαφνικά. Δεν είχαν τίποτα αυτά. Βαΐκα, ΑΚ ρε μαλάκα, ωραίο το ΑΚ. ΑΚ χρειαζόμαστε. Πάρουμε κανένα καλύτερο με άλλες σφαίρες. Πιο δυνατές, θα είναι καλύτερα. Αφού είναι, έχουμε και μόνο όπλα. Ελπίζω το crate να δώσει κάνα καλό τέτοιο, κάνα καλό sniper. Πού είναι τώρα το crate, γιατί... Μέσα εκεί στο κτίριο είναι. Έχει και πάνω, δεν θα πάμε να λουτάρουμε και έχει και ένα τέτοιο, ένα σαν industrial, μην έχει καμιά σκηνή ή τίποτα. Πού? Πάνω, πάμε πρώτα στο keycard και μετά. Το crate και μετά. Κάτω είναι. Πάνω. Εδώ. Τι είναι αυτό, θα το φορέσω αυτό. Τούντρα και φαγητό έχει. Τούντρα, τέλος. Να πάμε. Τούντρα έπρεπε να λέγα επιτέλους, κάτσε λίγο. Πάμε να δούμε αν έχει πάνω κάνα τέτοιο. Βασικά πάω κατευθείαν, ναι. Πάω Να να δω. έχουμε yellow. Πάμε στο Novo. Και το πάμε altar. Βασικά καλύτερα πάμε altar, βάση να αδειάσουμε. Και μετά Novo. Να μην πάω πάνω στο industrial να δω αν έχει τίποτα. Ό,τι θες. Εγώ θα πηγαίνω. Πάω το σακμπέ άμα είναι. Πού είναι ρε μαλάκα τώρα, με δουλεύει? Καλά, δεν βλέπω να πηγαίνω. Α, εδώ είναι το μπάσταρδο. Πιεστικά πάνω μου. Κι άλλο ΑΚ βρήκα. Καμητές είναι εμείς. Θα πάμε στο toxic zone. Τάκια, έλα.
Πάω να δω και στο industrial τώρα μπας και έχει τίποτα, κάνα tent. Στα μπούτσε τα κάνει εδώ. Οκ. Ξέρεις που πάμε? Άρα. Και τώρα ξέρω που πάμε. Τι λες? Νοβάγια. Πω. Θες να οδηγήσω εγώ μπρο? Όχι. Το έχω. Από αύριο αρχίζω τα μαθήματα, μάθω λίγο να οδηγάω. Ροτσέρνο πάμε να ξέρεις. Ναι. Βάλαμε τον Dixon στο group. Το βάλαμε. Είμαι θα μπει όμως. Δεν είπε κάτι, απλά είχε deafen. Δεν είχε πει ότι θα μπει. Άτομο Άτομο. ρε! Άτομο δεξιά πάτων! Ρε! Φύγε, προχώρα! Πού είστε ρε και βρήκα άτομο? Πού βρήκατε άτομο? Ήμπορ. Τον μπάσταρδο σπυροβολάει ρε. Πέτυχε τον μπάσταρδο. Πεθάνετε. Όχι. Θα φύγετε. Είχε κάγκελα ρε μαλάκα, πρόλαβε. Τώρα αυτός από το Ήμπορ πού να πήγαινε ρε. Στο κάτω πήγαινε. Κάνα VMC να πάει. Λέω να πάω δίπλα το σπίτι στην αποθήκη, θα έχει κανένα κόντροκ. Και πήγα κόντροκ. Όταν θες κάτι το δίνει. Άντε να μπιού. Ξέρεις τι, όντως παίζει να έχει κάποιον προς τα εκεί που είπες, γιατί είναι λουταρισμένη η μπαλότα. Ω, νεκρό ζομπάκι, αυτός ήταν πριν λίγο εδώ. Μπράδερ, το μανιτράκι που είπες ούτε είδες? Εδώ στο δάσο πιο πάνω. Ωραία, εδώ στο δάσο πιο πάνω έχει άτομο. Να μου είπα ρε, Ρότεν είδα. Δες με ένα λετάκι. Πάσε λίγο τον μπαμπρίζ. Εγώ δεν μπορώ να θυμηθώ πώς ανέβηκα πάνω στη στέγη. Δες με ένα λετάκι να λετάρω λίγο ακόμα, λίγα μήναν. Πού ρε, πού? Στο tent αριστερά. Εδώ. Εκεί. Αριστερά. Το κάνω βούς. Δεν είναι εδώ ρε. Στο άλλο. Πιο κοντά μας. Πρόσχε. Νεκρός. Μου get handed μου τέλει. Ο άλλος πεθαίνει ρε. Τον σκότωσα. Αφήστε μου κάτι και εμένα ρε μαλάκες. Έλα, θα μαζευτεί όλος ο κόσμος τώρα, έλα. Θα σε δώσω. Το ζόμπι σου γάμο. Είδα να αρχίζει να βαράει τον Dixon. Ζελένο, για πήγαινε από εκεί.
Δεν Το έχει έγραψε τον κάτι. kill που τον έφαγα. Ναι. Μου γάρατε εμένα ρε μαλάκια. Τον άδειασα το πιστολάκι μου πάνω του, τίποτα. Α, να ποιος το λούταρε. Πώς λέει το εργοστάσιο τεχνικά. Δείτε λίγο τα ζομπάκια άμα έχουν σπονάρει τέτοιο, άμα έχουν σπονάρει καμιά κάρτα πάνω τους. Γιατί βγάζει κάρτα εδώ. Μπορεί να βγάλει κλειδάκι και κάρτες στα ζόμπι γενικά. Μου το ζόμπι σου. Άμα θέλεις φεύγουμε. Πάμε, πάμε. Περιμένω. Προπαγκάζ δεν έκλεισες. Οδηγήστε με. I'm touching your butt. I'm touching your butt. Πού θες να πάμε? Πού πάμε, πάμε Βίμπορ. Πάμε να δούμε τον άλλον κατά εκεί. Άρφιλ, πού? Η Ζελένο έχει care package. Έχει, δεν Εκεί έχει πέρα care θα package. πηγαίνει, πού θα πηγαίνει. Πάμε Ζελένο. Οδηγήστε με. Πάμε στο δρόμο μία. Βασικά από το δρόμο ξέρω. Ω! Ξέρω να πάω από το Τι? δρόμο. Μπιπ, μπιπ. Πας ευθεία, Κομάροβο και πάμε. Ένα σε γάμισε. Όλοι σέρα μαλάκα. Αφήστε με να κατέβω κι εγώ. Πες που κόλλησε ρε μαλάκα. Brother, γιατί το κάνεις τόσο δύσκολο? Ναι, περίμενε. Γιατί το κάνεις τόσο δύσκολο? Άμα έχεις την τρίτη μέσα, δεν πάει πουθενά τα μάξι. Βάζεις νεκρά. Και κοίτα push που κάνει τώρα. Ζεζάω. Θα κάτσε ρε Μαλάκα Βασίλης. τι. Στην έκλεισα και Τα την νούμερα, πόρτα. πάμε τα πολύ. Έλα ρε. Γιατί έχει κεντρική μηχανή τα μάξι, τι του έχετε κάνει? Οι άλλοι δύο τα βαράνε Τι κόφτες. βιασμό. Τι εννοείς οι άλλοι δύο? Τζαγαπ μου. Τρεις είμαστε. Όχι ρε, τα άλλα τα παλικάρια. Όχι, δεν κατάλαβες. Να σου πω, έχεις κανένα μπιτόνι? Στο base έχουμε μπιτόν, υγιούς δεν έχουμε, ούτε μπουκαλάκια νερό. Έχει ένα ωραίο άντα πίσω. Ξέρεις, ντέμα τον κολφάκι κλπ. Πάω, εφέκτο, τέτοια ώρα. Έχει πολλά ζόμπι, Airdrop είναι, μπρο μου. Και θα κοιτάξουμε όλα τα ζόμπι μπας και έχει κάνα κλειδάκι, κάνα κίκα. Να σου γαμίσω. Ακόμα πρώτο λεπτά. Κοιτάω τα ζόμπι εγώ. Large δεν έχει. Σοβαρά, πάρτε. Αρτά, μην τα αφήνεις αυτά. Τα ζόμπι δεν Με έχουν τον Butch. σπονάρει τίποτα. Με το μπούτσο loot. Οπ, πράσινο κλειδάκι. Πράσινο κλειδάκι. Ναι. Για δώστε μου λίγο να δω κάτι. Όπα. Γιατί.
Για δώστε μου λίγο να δω κάτι. Καλά, με Το σε λίγο. GPS receiver είναι, βλέπω το map τώρα. Βασίλη, πρόσεχε το αμάξι. Τι προσθέτει ο κόγκο. Εγώ έχω και map τώρα. Δεν είχες. Κάτω δεξιά. Άμα Χωρίς έχεις να το πατάω το GPS σου βγάζει Ναι. μήνυμα. Τι μήνυμα. Μήνυμα. Ναι, αυτό. Πάμε να ανοίξουμε το crate εδώ. Πού πήγατε, σημαντικό τμήμα. Πάρε τα μάξι, θέλει. Πρόβλημα. Ο Λέξ βγήκε. Ξαναμπεί, τι είπε. Όχι, αύριο. Τι παίρνουμε τώρα από εδώ. Red Bull στο Λάντα, να ξέρεις. Σας ομιλεί ο κυβερνήτης του αεροσκάφους. Πετάμε σε υψόμετρο 100.000 πόδια, λίγο πιο πάνω από τη στρατόσφαιρα. Θερμοκρασία εδώ είναι 100 βαθμοί μείον Κελσίου. Θερμοκρασία εδάφους αυτή τη στιγμή στην Αττική είναι 17 βαθμοί Κελσίου. Κάντε πριν πιάσαμε 170. Ναι, γι' αυτό θέλω Gunter Brom, αλλά πού. Μπλέκι κάρτα λίγο. Θέλω να δοκιμάσω το κλειδί στην κάρτα. Δεν νομίζω. Όχι, Μην το ανοίξεις ακόμα, αντίξω. Όχι, όχι. Μην το ανοίξεις ακόμα. Δεν ανοίγει. Πήγαμε, πάμε στο επόμενο. Α, τι μαλάκας είναι, περίμενε λίγο. Ποιος πήρε βολάει, ρε. Όχι εγώ. Κατεβείτε κάτω, ρε. Έχει άτομο. Εγώ το έκανα. Με το soundboard. Μαλάκα, χέστηκα, ρε. Δεν έχεις πλάκα. Είσαι μαλάκας! Με το soundboard. Να ξέρεις, αυτό θα το βάλω, μαλάκα. Έχουμε κι άλλα βέβαια. Είχαμε 4. Πω το boost δες τι έχει κάνει, ρε μαλάκα. Είναι από το δικό μας channel αυτό. Όταν μπορείς Φτάσει. κάποια σταμάτα να πάω τουαλέτα γιατί έχω χεστεί πάνω μου. Ξέρεις, όχι, ρε. Να ξέρω να μην εμπιστεύομαι όταν ακούω πυροβολισμούς. Άμα ακούσεις πάει πυροβολισμό, μην την πιστευτείς. Και εντωμεταξύ ακούστηκε όλα around και παραξενεύτηκα και εγώ λέω what the fuck. Νομίζω έχει αρκούδα. Έγαλα μέσα Όχι, στο όχι. μάξι είμαστε, τι να πάω. Εγώ δεν είμαι. Εντάξει, εσύ Τον να βλέπεις, σε φάει. τον βλέπεις Roadrunner. Θα ανεβείς σε κανένα τέτοιο ρε μάλλον, σε κανένα.
Σιγά σιγά αρχίζαμε να βρίσκουμε κομμάτια από NPC στολές. Δεν ήταν εύκολο, αλλά κάτι μέσα μας είχε πάρει ήδη την απόφαση. Θέλαμε να πάρουμε ένα ρίσκο, ένα μεγάλο ρίσκο, που μπορεί να μην μας άφηνε να γυρίσουμε πίσω. Οι ακτές στο ρήφι, ένα μέρος που λίγοι πλησιάζουν και ακόμα λιγότεροι φεύγουν. Το να πας εκεί σημαίνει ότι είσαι έτοιμος για όλα. Κι εγώ ίσως να μην ήμουν. Να έρθω να πάρω ένα metal wire. Δώστε λίγο ζάμι, παιδιά. Θα μάξει, Πού να έρθω. Στη βάση το φωνή. Δεν ξέρω αν κάνεις άλλη βάση. Είναι στα tools. Μαλάκα, βρήκα πίο έξτρα, δεν το πιστεύω. Σε βέρο γκρανάρθω. Όχι σε βέρο, στη βάση. Ακούτε. Εγώ στη βάση μου. Στη βάση έχει. Έχουμε. Μην μπαγκάρει το spawn, παιδιά μου, μην μπαγκάρει το spawn. Ναι, κόλλησα τον ιό, αλλά έχω POX. Οπα. Σε Εγώ, ναι. Χάρηκα. Μισό λεπτό. Χτύπησε και το αίμα. Πάμε να δούμε και... Παγάσι με ξέρω, ξεχαστεί και το πίσω το αίμα. Πίσω έτσι είχα βάλει. Και τι είχα πάνω μου. Δεν σου φύγει ακόμα. Είναι στο αμάξι. Πρέπει να μου πήγε και ο ιός τώρα βέβαια σιγά σιγά. Πάμε VMC. Α, πήγε ο άλλος, ναι. Ο ζόμπι. Ελάτε να πατήσετε ζόμπι. Με χαλάω σφαίρες. Για να κατέβω να χτυπήσω και ένα ακόμα τσάρκο, λέγω. Να πες και τον drop. Στο βουνό είσαι. Ναι. Μπορείς να με κατεβάζεις λίγο εδώ. Αχ, γαμώτο, δεν το προλαβαίνω. Εγώ που προλαβαίνω πάμε μέχρι το μπαλέτο και αυτό. Πρέπει να πατήσετε με τα ζόμπι εδώ πέρα. Έρχομαι. Το αμάξι δεν είστε. Ναι. Ωραία έπαιξε. Όπα, αυτό είναι κόκκινο. Όπα, ποιος πυροβολάει. Εγώ. Όχι. Πέφτει μπροστά μου. Έρχομαι, κατεβαίνω. Από το πάρκ έτσι που δεξιά αριστερά. Δύο πέφτει μπροστά μου. Γάμο το λάγκα μου. Να τον είδα, τον είδα. Είναι στο τρόπο. Πόσα μέτρα είναι. Αριστερά. 110.
Τον δίνω. Δώσου, βάλω τους. Περίμενε. Δεν πεθαίνει ρε. Εδώ μπροστά μου ένας. Τον σκότωσα. Ναός. Άλλος ένας. Πού είναι? Έπαιρνε τον drop, δεν ξέρω που πήγε. Πού είναι, δεν τον βλέπω. Δεν τον βλέπω τον άλλον. Δεν ξέρω. Τον έναν το σκότωσα. Πρέπει να το βρούμε. Μην πάτε στο πτώμα. Έχει πεθαμένα ζόμπι από εδώ. Μην πάτε στο πτώμα του άλλου. Πήγα, δεν είχε τίποτα. Πρέπει να βρούμε τον άλλον όμως, Από εδώ λέει θα πει. Μη φύγει. Έχω κατεβεί από αριστερά εγώ. Μήπως πήγε μέσα στο κτίριο. Πού τον είδα τελευταία φορά? Εγώ στο crate. Περίμενε. Πάμε. Αφήστε με μια βάση. Βασικά. Ναι, αφήστε με βάση. Να βάλω τα γκάναρα και αυτά. Και σπονάτε σβέλτο αν θέλετε, που είναι πιο κοντά. Κάτσε. Να ανοίξω πόρτα. Ναι. Γυρίσαμε στη βάση που χτίσαμε όλοι μαζί. Εκεί που ξεκίνησαν όλα. Και εκεί που πάντα καταλήγουμε όταν όλα τελειώνουν. Ήρθε η ώρα να κάνω ένα βήμα πίσω. Να ξαναπεράσω. Να πω ένα συγγνώμη και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Σε όλους σας που μείνατε εδώ, που περιμένατε, που δεν φύγατε ούτε λεπτό. Αυτό το επεισόδιο μπορεί να μην είχε πολύ PvP, αλλά είχε κάτι πιο σημαντικό για μένα. Μια εμπειρία στο DayZ με πρόσωπο που αγαπάω. Με πρόσωπο που περάσαμε πάνω από 5 ώρες για να γράψουμε ένα τέτοιο επεισόδιο. Όλοι μας περνάμε μέρες, δύσκολες, γεμάτες και ξέρετε τη συνέχεια. Αλλά και όλοι χρειαζόμαστε λίγο χρόνο. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε καλά.